Στους σκύλους βοηθούς Ελλάδας βλέπουμε έναν κόσμο που ξεπερνά τα εμπόδια και ανοίγει νέους ορίζοντες. Οραματιζόμαστε έναν κόσμο όπου κάθε άτομο με αναπηρία θα έχει την αυτοπεποίθηση και τις προϋποθέσεις για να ζήσει τη ζωή του στο έπακρο. Φανταστείτε μια κοινωνία πιο πολυπίκυλη, ανοιχτή και προοδευτική, όπου η ευημερία των ατόμων με αναπηρία είναι προτεραιότητα. Με έναν σκύλο βοηθό αποκτούν την ανεξαρτησία τους και ζουν αναπτύσσοντας τις ικανότητές τους. Κάθε σκύλος βοηθός ανοίγει τον δρόμο προς την ασφάλεια και την αυτονομία. Παρέχουν ποιότητα ζωής, ανεξαρτησία κινήσεων, βελτιώνουν την υγεία, την κοινωνική αποδοχή και την ενσωμάτωση. Εμείς δεν παρέχουμε απλά σκύλους βοηθούς. Εκπαιδεύουμε ανθρώπους με αναπηρία, ώστε να δημιουργήσουν δυνατή σχέση με το σκύλο βοηθό τους. Εξοικειώνουμε την κοινωνία με την αναπηρία. Αξιοποιούμε τις μοναδικές δυνατότητες ανθρώπων και σκύλων, εκπαιδεύοντας και παρέχοντας δωρεάν σκύλους βοηθούς για ανθρώπους με αναπηρία. Είμαστε αφοσιωμένοι στο να αλλάξουμε την νοοτροπία της κοινωνίας. Απότερος στόχος μας είναι η συμπερίληψη των ανθρώπων με αναπηρία ως εισάξια και ισότιμα μέλη της. Μαζί με εσάς, οι σκύλοι βοηθοί Ελλάδας κάνουν το όραμά μας πραγματικότητα. Επενδύουμε σε κάθε άνθρωπο με αναπηρία, σε κάθε σκύλο βοηθό. Μαζί γεφυρώνουμε το χάσμα και δημιουργούμε αλλαγή.